Καλώς ορίσατε σε άλλο ένα επεισόδιο του «Και αν συμβεί». Στην ειδική του έκδοση «Και αν συμβεί να ανθίζεις». Γιατί είπαμε, στα δύσκολα ο άνθρωπος δεν χρειάζεται απλά να επιβιώνει, αλλά να ανθίζει, να αγκαλιάζει την κάθε δυσκολία και να βλέπει ένα όμορφο μάθημα ζωής και εξέλιξης. Αυτό το μήνα όλη η σειρά αυτή είναι αφιερωμένη στην πρόληψη και αντιμετώπιση του καρκίνου του μαστού. Μια και σήμερα έχουμε μια εξαιρετική καλεσμένη, την κυρία Φιωρίτα Πουλακάκη. Φιωρίτα, καλώς όρισες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τι να πρωτοπώ για σένα, έτσι. Τα ξέρεις όλα άλλωστε. Είσαι καλεσμένη σήμερα με πολλές ιδιότητες, να ξέρεις. Πολλά καπέλα. Ακριβώς. Πρώτο και σημαντικό είναι ότι είναι χειρουργός μαστού. Είσαι η γυναίκα που φροντίζει για όλες τις γυναίκες για την υγεία τους και για όσες έχουν εμπειρία μαστού. Και για όσες δεν έχουν νοσήσει ακόμα και κάνουν την πρόληψή τους. Ακριβώς. Πέρα από αυτό, έχεις ένα πλούσιο εθελοντικό έργο και νομίζω ότι όλοι γνωρίζουμε. Είσαι πρόεδρος στη Europandona Ελλάς, έτσι, που είμαστε μαζί και πορευόμαστε τα τελευταία 7 χρόνια μαζί και είμαι γεμάτη ευγνωμοσύνη γι' αυτό. Μου εμπιστευτήκατε αυτή τη θέση πριν από 9 μήνες και είμαι ευγνώμων γι' αυτό και θα προσπαθήσω και το υπόλοιπο της τριετίας να δώσω τον καλύτερό μου εαυτό και να στηρίξω τον οργανισμό και να τον πάω ένα βήμα παραπέρα. Είμαι σίγουρη γι' αυτό. Αλλά μας κάνεις και πανευρωπαϊκά υπερήφανους και υπερήφανες, γιατί είσαι αντιπρόεδρος στο ΔΣ της Πανευρωπαϊκής Ομοσπονδίας της Europandona. European Breast Cancer Coalition. Ολοκληρώνω τη δεύτερη μου θητεία ως αντιπρόεδρος. Άλλος ένας πάρα πολύ τιμητικός ρόλος, για τον οποίο έχω δουλέψει πάρα πολύ και είμαι πολύ ευγνώμων για αυτή τη θέση. Ναι. Και να πούμε για όσους δεν γνωρίζουν τη Europandona Ελλάς ότι μπορείτε να επισκεφτείτε το site μας, τη europandona.gr, και να δείτε τις δράσεις. Να γίνετε και μέλος. Να γίνετε θελοντές και μέλη, γιατί πραγματικά είμαστε ένας οργανισμός που κάνουμε advocacy και lobbying για διεκδίκηση συμφερόντων και υπεράσπιση δικαιωμάτων ανθρώπων, γυναικών που έχουν εμπειρία μαστού. Σωστά. Και ποιο είναι το μεγαλύτερο δικαίωμα? Η πληροφορία. Ακριβώς. Ο πρώτος μας πυλώνας, και νομίζω ότι είναι και ένας λόγος του podcast αυτό, είναι να μπορέσουμε να ενημερώσουμε τις γυναίκες γύρω από την πρόληψη και την αντιμετώπιση, τις νεότερες θεραπείες, αλλά και τα δικαιώματα που έχουν μετά την νόσο. Και για να ολοκληρώσω, Φιωρίτα, το βιογραφικό σου και να μπούμε στην όμορφη συζήτησή μας, είσαι και πρόεδρος. Ιδρυτικός πρόεδρος. Μάλιστα. To build a bridge. Έτσι, ενός οργανισμού που κάνει ένα σημαντικό έργο, χειρουργεί δωρεάν. Αντιμετωπίζουμε ανθρώπους που βρίσκονται σε ασθενείς κοινωνικές ομάδες και δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα πρόσβασης σε ένα εξειδικευμένο κέντρο μαστού, σε μια εξειδικευμένη υπηρεσία αντιμετώπισης του καρκίνου του μαστού. Σε ευχαριστώ γι' αυτό. Θα μπορούσαμε να μιλάμε ώρες, το ξέρεις, εμείς οι δύο. Πολλά podcast. Αλλά σήμερα, επειδή αυτό το επεισόδιο θα βγει και μια συμβολική μέρα, έτσι, που είναι στις 15 Δεκάτου, που είναι η μέρα υγείας του μαστού. Μέρα υγείας, προσέξτε το αυτό, η μέρα υγείας του μαστού. Και θέλουμε να δώσουμε κάποια μηνύματα σήμερα, Φιωρίτα. Έτσι. Αισιόδοξα. Εννοείται. Πάντα, γιατί νομίζω μέσα και από την ίδια τη ζωή έχουμε δει ότι τα πράγματα μπορούν να πάνε πάρα πολύ καλά. Έτσι. Ακριβώς. Ακόμα και αν συμβεί. Ακόμα και αν συμβεί. Για να είναι τυχαίο το podcast αυτό, και αν συμβεί. Θέλω λιγάκι να τα βάλουμε λίγο από την αρχή τα πράγματα. Ακούω, Φιωρίτα, γυναίκες, ξέρεις, με τη δουλειά μου κάνω πολλά ραντεβού, πηγαίνω σε σπίτια, γιατί με τις ασφάλειες συζητάμε πολύ τα θέματα πρόληψης και υγείας και πολλές φορές ρίχνω και την εμπειρία μου, την προσωπική, και τους λέω πάτε σε μαστολόγο, κάνετε εξετάσεις, κάνετε οπωσδήποτε μαστογραφία, και μου λένε έλα μωρέ, πάω μια φορά το χρόνο στον γυναικολόγο, μου κάνω το τεστ παπ, μου κάνει και μια ψηλάφιση και είμαι καλά. Ναι, και δόξα τω Θεώ, μια χαρά. Θέλω λιγάκι να μας πεις. Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να σας πω? Ναι. Τη διαφορά μαστολόγου με γυναικολόγου. Είναι μια άλλη ειδικότητα. Το ότι οι γυναικολόγοι, οι αγαπημένοι μας γυναικολόγοι, για πολλούς λόγους το λέω αυτό, ασχολούνται με γυναίκες, οι ασθενείς τους είναι γυναίκες, δεν τους κάνει αυτόματα και χειρουργούς μαστού. Υπάρχουν πάρα πολλοί γυναικολόγοι, εξαιρετικοί γυναικολόγοι, περισσότεροι είναι φίλοι μου προσωπικοί, οι οποίοι έχουν εξειδικευτεί στο μαστό, γνωρίζουν όλα όσα πρέπει να γνωρίζει ένας χειρουργός μαστού που προέρχεται από τη γενική χειρουργική, και αυτοί οι άνθρωποι βεβαίως με πολύ μεγάλη ασφάλεια και με πολύ μεγάλη φερεγγιότητα μπορούν να δουν, να χειρουργήσουν, να αντιμετωπίσουν με μεγάλη επιτυχία και με πολύ μεγάλη ικανότητα οποιαδήποτε γυναίκα απευθυνθεί σε αυτούς. Δεν είναι όμως όλοι οι γυναικολόγοι de novo μαστολόγοι. Εδώ γίνεται η σύγχυση. Το ότι μπορεί να δουν μια μαστογραφία και να εκτιμήσουν
τι γράφει ο ακτινολόγος, αυτό δεν τους κάνει χειρουργούς μαστού. Και εκεί είναι η πραγματική διαφορά. Ο χειρουργός μαστού θα δει πίσω από τις λέξεις, θα δει τις εικόνες, θα δει κλινικά την ασθενή, θα την αντιμετωπίσει συνολικά. Αυτό είναι το πρόβλημα και εκεί γίνεται συνήθως, εκεί υπάρχει διαφορά. Ναι. Θα μπορούσαμε να πούμε πολλά στατιστικά, αλλά δεν θέλω να το βαρύνουμε. Το μόνο που εγώ μπορώ να σου πω αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι πολύ έγκυρο, είναι ότι η χειρουργική του μαστού, είτε προέρχεται από τη γενική χειρουργική, ο γιατρός που την ασκεί, είτε από τη γυναικολογία, είναι πλέον μια ξεχωριστή ειδικότητα, είναι μια πιστοποιημένη ειδικότητα. Υπάρχει ο τρόπος, από όποιο μετερίζει και αν προέρχεται ο γιατρός που θα ασχοληθεί με το μαστό, είτε είναι χειρουργός είτε είναι γυναικολόγος, μπορεί πλέον να πιστοποιηθεί, να δώσει τις απαραίτητες εξετάσεις που θα τον κατατάξουν σε αυτή την κατηγορία των γιατρών, την υποκατηγορία των χειρουργών μαστού. Μάλιστα. Θέλω λιγάκι να μπούμε σε κάποια πράγματα πρακτικά για τις γυναίκες, γιατί θέλουμε να δώσουμε προστιθέμενη αξία σε όλους που μας βλέπουν. Πες μου τελικά, πότε μια γυναίκα πρέπει να έχει κατά νου ότι πρέπει να ξεκινήσει να κάνει μαστολογικό έλεγχο? Από τότε που θα συνειδητοποιήσει, από τότε που θα ενηλικιωθεί και θα ολοκληρωθεί ο μαστός της, είναι πολύ καλό να γνωρίζει το στήθος της. Θα με ρωτήσεις αν μια κοπέλα 18, 16, 20 χρονών πρέπει να έχει μαστολόγο. Η απάντηση είναι όχι απαραίτητα. Εξαρτάται πάρα πολύ και είναι εξαιρετικά εξατομικευμένο το ιστορικό της γυναίκας αυτής. Ξέρουμε ότι νέα άτομα, νέες γυναίκες οι οποίες έχουν νοσήσει από κάποιο λέμφωμα και έχουν κάνει ακτινοβόληση στο θώρακά τους, έχουν πολύ μεγάλο κίνδυνο να αναπτύξουν καρκίνο του μαστού. Αυτές οι γυναίκες δεν είναι υπερβολή να επισκεφτούν τον μαστολόγο ή να έχουν έναν ειδικό γιατρό και από τα 18 τους. Αν υπάρχει πάρα πολύ βαρύ ιστορικό στην οικογένεια με νόσο σε άτομα κάτω των 30 ετών, δεν είναι νωρίς και στα 18 και στα 20 αυτή η κοπέλα να επισκεφθεί ένα μαστολόγο. Άρα εδώ είναι πολύ εξατομικευμένο. Μια από τις επόμενες μου ερωτήσεις, το αν είναι κληρονομικός ο καρκίνος του μαστού. Ακριβώς. Αν είναι κληρονομικός ο καρκίνος του μαστού και υπάρχει κληρονομικότητα στην οικογένεια, τότε σε πάρα πολύ μικρή ηλικία κανείς θα πρέπει να απευθυνθεί σε ειδικό γιατρό. Για όλο τον υπόλοιπο γενικό πληθυσμό που δεν έχει επιβαρημένο ιστορικό ή δεν έχει κάποιον ατομικό λόγο στο δικό του το ιστορικό να ανήκει σε ομάδα υψηλού κινδύνου, αρχίζουμε να συζητάμε ότι μια γυναίκα με την αυτοεξέταση πρέπει στη δεκαετία των 20 με 30 να ελέγχει το μαστό της, να κάνει και ένα υπερηχογράφημα αναφοράς και μετά τα 30 σιγά σιγά να μπει στη διαδικασία ενός ετήσιου ελέγχου. Εκεί δεν είναι κακό υποχρεωτικά ο γυναικολόγος να ελέγχει το μαστό της. Στα 35 όμως θα πρέπει να κάνει την πρώτη της μαστογραφία, τη μαστογραφία αναφοράς και αν όλα είναι καλά, μετά κάθε χρόνο ένα υπερηχογράφημα και από τα 40 και μετά να μπει σε μια διαδικασία τυπικού και τακτικού ελέγχου. Ακριβώς. Μία φορά το χρόνο, γιατί τα έχουμε δει και θα τα ξαναδούμε. Ακριβώς. Ανθρώπων οι οποίοι από τον ένα χρόνο στον άλλο μπορεί να υπάρχει μια αλλαγή σε αυτές τις εξετάσεις. Το ότι πάμε στο γιατρό δεν είναι υποχρεωτικό ότι ο γιατρός θα μας χαιρετήσει, να μας πει είναι όλα καλά, θα σε δω του χρόνου. Μπορεί να υπάρχει ένα έβριμα. Και αυτό το έβριμα χρειάζεται αξιολόγηση. Και η αξιολόγηση. Το παρακολουθούμε ακριβώς, πολύ συχνά. Η αξιολόγηση. Το παρακολουθούμε. Η αξιολόγηση είναι αυτή η οποία έχει αξία. Αυτό δίνει αξία στην επίσκεψη του ασθενούς στο ιατρείο μας. Η αξιολόγηση. Πότε κάτι χρειάζεται χειρουργείο, πότε χρειάζεται περαιτέρω εξετάσεις και πότε χρειάζεται να χαιρετήσουμε την ασθενή και να τη δούμε του χρόνου. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα θα πω κάτι έτσι που πραγματικά μου συμβαίνει πάρα πολύ συχνά. Μου λένε δεν κάνω μαστογραφία. Και στην ερώτηση του γιατί, μου λένε γιατί φοβάμαι το αποτέλεσμα. Είναι πολύ συχνό αυτό. Νομίζω το έχεις ακούσει. Είναι πάρα πολύ συχνό. Γιατί έχεις κάνει 3 χρόνια, 4 να κάνεις μαστογραφία, γιατί φοβόμουν τι θα μου βρείτε. Και γιατί φοβόσουνα, γιατί έπιανα κάτι, το έβλεπα να μεγαλώνει, ήμουν σχεδόν σίγουρη ότι είναι κάτι, αλλά δεν έκανα μαστογραφία για να μην μου βάλετε την ταμπέλα. Ακούγεται, έτσι. Ναι, είναι πάρα πολύ άσχημο, πολύ στενάχωρο. Και εδώ θέλω να σε ρωτήσω, πόσο πολύ παίζει ρόλο στην πορεία της νόσου το να το βρεις νωρίς ή ας πούμε αυτό που λέτε όταν παίρνουμε τις εξετάσεις, τι grade είναι, τι βαθμός είναι. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί όσο και να λέμε ότι η βιολογία του όγκου, δηλαδή τι τύπος όγκου είναι αυτό που θα καθορίσει την περαιτέρω πορεία, την έκβαση της νόσου, την περαιτέρω πορεία της ασθενούς, που είναι το πρώτο και το σημαντικότερο,
το στάδιο και το πότε θα το βρει κανένας παίζει πάντα πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Είναι τελείως διαφορετικό να διαγνωστεί μια γυναίκα με έναν πάρα πολύ μικρό όγκο και τελείως διαφορετικό να διαγνωστεί 1, 2, 3 χρόνια αφού δημιουργήθηκε αυτός ο όγκος, ο οποίος μπορεί να έχει πάει οπουδήποτε. Λεμφαδένες, να έχει κάνει μετάσταση και λοιπά. Πάντα Ναι. μπαίνουμε όχι στο λεμφαδενικό καθαρισμό πλέον. Είναι πολύ λίγες οι φορές που χρειάζεται να κάνουμε πλήρη αφαίρεση των λεμφαδένων. Συνήθως στη συντριπτική πλειοψηφία των περιπτώσεων, ο λεμφαδένας φρουρός, που είναι μια πολύ περιορισμένη επέμβαση, βγάζουμε 1 με 2 λεμφαδένες μόνο, είναι επαρκής για να σταδιοποιήσουμε, γιατί αυτό θέλουμε στην πραγματικότητα, να σταδιοποιήσουμε την κατάσταση, τη γυναίκα η οποία ήρθε σε εμάς. Κάτι άλλο σημαντικό. Υπάρχει και το υπερηχογράφημα. Πολλές φορές πάνε και κάνουν μια απλή μαστογραφία, ενώ ξέρω και ακούω και βλέπω ότι χρειάζεται ένα πιο πλήρη έλεγχο. Εκτός τις 10 φορές θέλουμε και υπερηχογράφημα, γιατί είναι πάρα πολύ πυκνός ο μαστός και έχουμε κάποια σημεία δυσδιάκριτα. Το αντίθετο είναι το λάθος. Μία γυναίκα πάνω από τα 40 να κάνει μόνο υπερηχογράφημα χωρίς μαστογραφία. Μάλιστα. Ή να κάνει πρώτα το υπερηχογράφημα και μετά τη μαστογραφία. Η μαστογραφία είναι πάρα πολύ σημαντική, αντικειμενική εξέταση και είναι η μοναδική πιστοποιημένη εξέταση screening. Μου δίνεις μια πολύ καλή πάσα να πω ότι πάρα πολλές ασφαλιστικές, τα ετήσια check-up τους, καλύπτουν μία από τις 2 εξετάσεις. Λάθος κάτω από αυτό. 40 το Δυστυχώς είναι. Ναι. Ή πάνω από 40 ή 45 μόνο τη μαστογραφία, ενώ όλες οι γυναίκες, ιδιαίτερα πάνω από 40, χρειάζονται να κάνουν και υπερηχογράφημα και μαστογραφία. Εγώ θα πω κάτι άλλο, επειδή ξέρω ότι το κοινό είναι σε μεγάλη πλειοψηφία ασφαλιστικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι καμία γυναίκα δεν πάει από χόμπι να κάνει ορισμένες εξετάσεις, ειδικά όταν αφορούν το μαστό της. Ανεξάρτητα αν αυτές περιλαμβάνουν ακτινοβολία, όπως είναι η μαστογραφία, η ψηφιακή τομοσύνθεση, ή είναι εξετάσεις χωρίς ακτινοβολία, όπως είναι η μαγνητική μαστογραφία και ο υπέρηχος. Πέρα από το άγχος, που ήδη το σχολιάσαμε, Και βέβαια. είναι ο χρόνος, είναι το ενδοφλέβιο φάρμακο που θα πάρουν με τη μαγνητική. Είναι η διαδικασία του να φύγει μια γυναίκα και να μετακινηθεί και να πάει να κλείσει ένα ραντεβού. Είναι πολλά. Κανένας δεν κάνει για πλάκα από χόμπι εξετάσεις που αφορούν το μαστό. Κάθε κλινικός γιατρός που συνταγογραφεί μια εξέταση, είτε είναι μαγνητική είτε είναι υπερηχογράφημα, έχει ένα λόγο για να το κάνει και θα πρέπει να σεβόμαστε. Και οι ασφαλιστικές εταιρείες και το δημόσιο σύστημα υγείας και οι άλλοι συνάδελφοι που τυχαίνει να δούμε ένα τέτοιο παραπεμπτικό, για κάποιο λόγο το ζήτησε. Ναι. Και θέλω να σου θέσω κι άλλο ένα ερώτημα πολύ σημαντικό. Με αυτά που έχει να κάνει με τα μοριακά τεστ ή με τα πράκα τεστ. Τα οποία... Για το γονιδιακό, για το γλυρονομικό επαρκείο. Ναι. Πες μου λιγάκι, νομίζω έχουν σώσει πολλές ζωές, έτσι. Πάρα πολλές ζωές. Γιατί όταν φτάσουμε να έχουμε την πληροφορία, το είπαμε και στην αρχή, η γνώση είναι δύναμη, η πληροφορία είναι πάρα πολύ σημαντική. Το πώς θα τη διαχειριστεί μετά κανείς είναι μια άλλη συζήτηση. Θα κάνει μια προληπτική μαστεκτομία. Είναι μια άλλη συζήτηση. Είναι μια τεράστια συζήτηση, την οποία θα κάνει με τον γιατρό του, με τον εαυτό του πρώτα απ' όλα, με τον ψυχολόγο του, με τον ψυχολόγο της ομάδας. Είναι μια τεράστια συζήτηση. Η πληροφορία όμως. Γι' αυτό τελικά που καταλήγουν σε αυτό το μεγάλο. Εξαρτάται πάλι από την κάθε γυναίκα. Ναι. Είναι θέμα προσωπικότητα. Υπάρχει δηλαδή γυναίκα που σου λέει το ρισκάρω, δεν πειράζει. Πάρα πολλές. Η πρώτη μου, η $10 million ερώτηση που κάνω σε κάθε ασθενή που παίρνει ένα αποτέλεσμα με θετικό γονιδιακό έλεγχο, ότι υπάρχει κάποια μετάλλαξη, έχει βρεθεί κάποια μετάλλαξη, και της δώσω εγώ την πληροφορία όλη, τι πιθανότητα έχεις να νοσήσεις, τι πιθανότητα έχεις να νοσήσεις στις οθήκες, τι κίνδυνο, σε πόσα χρόνια κλπ. Αφού πάρει λοιπόν όλη την πληροφορία, γιατί δεν είναι και όλες οι μεταλλάξεις ίδιες, ούτε έχουν τον ίδιο κίνδυνο να εμφανίσουν καρκίνο του μαστού, η πρώτη μου ερώτηση είναι πώς νιώθεις εσύ γι' αυτό, αγχώνεσαι, πώς σκέφτεσαι εσύ τον εαυτό σου μετά από αυτή την πληροφορία. Και εκεί έχεις το 90% της απόφασης μπροστά σου. Εάν σου πει, γιατρέ, εγώ δεν μπορώ να ζήσω με αυτό. Εγώ θέλω να κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να μην έχω αυτό το άγχος. Αν σου πει, εντάξει, και γιατί να είμαι στο 60%, μπορεί να είμαι και στο 40%. Ναι. Ή μπορεί να με ρωτήσει πόσο χρόνο έχω. Μου δίνεις ένα πλάνο. Πες μου, αυτά εδώ που προτείνεις να κάνω, πόσο χρόνο έχω να τα κάνω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, γιατί θέλει να σταθμίσει και τους προσωπικούς παράγοντες ζωής. Έχω πρόσφατα αγαπημένη μου ασθενή, η οποία δίνει η κόρη της πανελλαδικές τον Ιούνιο. Μου λέει, και είναι 46 χρονών, μου λέει, έχω το περιθώριο να το κάνουμε από Σεπτέμβριο-Οκτώβριο, να τακτοποιήσω τη μικρή όπου περάσει και να το κάνουμε μετά. Φυσικά έχεις, δεν είναι κάτι το οποίο θα γίνει αύριο. Ναι. Έχει πολύ μεγάλη αξία
ο προγραμματισμός και η έννοια του εντός εισαγωγικών του ψυχρού χειρουργείου. Όχι του χειρουργείου που έχω καρκίνο του μαστού, πρέπει να χειρουργηθώ αύριο. Είναι πολύ σημαντική αυτή η διαχείριση της πληροφορίας. Έχω κάτι το οποίο μπορεί να με προβληματίσει στο μέλλον, αλλά πόσο χρόνο έχω να το προγραμματίσω? Έχω εβδομάδες, έχω μήνες, έχω κάποια χρόνια? Υπάρχει και το χειρουργήσω χθες, το έχουμε ακούσει κι εμείς, ότι τώρα δεν παίζουμε χθες, ας πούμε, έτσι. Θέλω να σε ρωτήσω και κάτι άλλο σχετικά με τα χειρουργεία. Με πολύ χαρά, μια και σε έχω κοντά μου και μαθαίνω πολύ συχνά τις εξελίξεις, με τα υπέροχα συνέδρια που έτσι διοργανώνουμε στη Europa Donna. Και θα καλέσω όλο τον κόσμο έτσι να μπει στην ομάδα της Europa Donna Ελλάς, γιατί πραγματικά το θέλει. Έχουμε την ημερίδα 1η Νοεμβρίου για το γενετικό καρκίνο. Ναι, μπορούν να μπουν να πάρουν όλη την πληροφορία, θα βάλουμε και τα σχετικά link. Βλέπω ότι τελικά δεν γίνονται τόσες πολλές μαστεκτομές πια. Ενώ βέβαια. Βγαίνει ότι υπάρχει καρκίνος, δεν γίνεται μαστεκτομή. Υπάρχουν πολλοί λόγοι γι' αυτό. Ο πρώτος και ο πιο αισιόδοξος και ο βασικότερος λόγος είναι ότι τις περισσότερες φορές το βρίσκουμε πολύ νωρίς. Οπότε όταν έχεις ένα πολύ μικρό όγκο να αντιμετωπίσεις, δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάνεις καμία μαστεκτομή. Βέβαια, η άλλη αιτία, για να ευλογήσουμε και λίγο τα γένια μας, είναι ότι έχουμε αναπτύξει κάποιες τεχνικές ογκοπλαστικής, όπως τις λέμε, χειρουργικής, που είναι λιγάκι πιο σύνθετες από την απλή χειρουργική. Υπάρχει κάτι, ανοίγω, το βγάζω, κλείνω. Έχουμε κλέψει, έχουμε δανειστεί, είναι ο σωστός όρος, κάποιες τεχνικές από τους πλαστικούς μας, που συνήθως χρησιμοποιούν στη μείωση και στην ανόρθωση, και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να αφαιρέσουμε μεγάλα κομμάτια του μαστού. Βλέπεις κάτι παρασκευάσματα 10-15 εκατοστά, χωρίς όμως να αλλάξουν την εικόνα του μαστού. Ακριβώς, κρατάς ένα πάρα πολύ καλό σχήμα, αρκετά συμμετρικό με τον άλλο μαστό, και πολλές φορές, αν δεν είναι δυνατόν να υπάρχει συμμετρία, έχεις έναν τεράστιο μαστό και πρέπει να βγει ένα μεγάλο κομμάτι και είναι αισθητά μικρότερος από τον διπλανό, μπορείς να επέμβεις και στον υγιή μαστό για μια συμμετροποίηση. Αυτό είναι μια τεχνική που χρησιμοποιούμε στην πλαστική. Και έχω δει και στο ειδικό μου το κορμί ότι γεμίζει. Η επούλωση είναι πάρα πολύ μεγάλο πράγμα και είναι πραγματικά ένα θαύμα. Πολλές φορές όμως, τις περισσότερες φορές, αν δεν είναι σωστή η τεχνική, ό,τι και να κάνει ο οργανισμός μας δεν θα καλύψει αυτό το κενό και πάντα θα φαίνεται μια διαφορά, μικρή ή μεγαλύτερη. Είπαμε και σε ευχαριστώ για αυτές τις χρήσιμες πληροφορίες για την ουσιαστικά αντιμετώπιση. Θέλω λίγο να μου πεις και για την πρόληψη, για αυτό το wellness που λέμε. Τελικά, θέλω να μου πεις, επηρεάζει η διατροφή? Πώς δεν επηρεάζει? Η γυμναστική είναι πρόληψη, η γυμναστική είναι φάρμακο και θα έπρεπε κανονικά να συνταγογραφείτε. Το ίδιο και η σωστή διατροφή. Και όταν λέμε σωστή διατροφή, δεν εννοούμε να είναι κάποιος απλά πάρα πολύ αδύνατος, αλλά να καταναλώνει μεγάλες ποσότητες φυτικών ινών, λαχανικών, υγιών τροφών, όχι αλλαντικά, όχι λιπαρά, όχι κορεσμένα, όχι επεξεργασμένα τρόφιμα, και να διατηρεί ένα πολύ καλό σωματικό βάρος. Αυτό θα σου έλεγα, ότι παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Θυμάμαι όταν είχα πάει στο Μιλάνο, στο συνέδριο, στο training course της Europa Donna, που εκεί είχα σοκαριστεί, γιατί και από τις πρώτες μου εμπειρίες σαν εθελόντρια. Σε βάλαμε στα βαθιά νωρίς. Ναι, από το 18, που βγήκε ένας καθηγητής και λέει ότι τι θρέφει τον καρκίνο. Και είχε βγάλει ένα κόκκο ζάχαρης και έλεγε η ζάχαρη. Και εγώ ήμουν πάρα πολύ γλυκατζού, Φιωρίτα, και από εκείνη την ημέρα σοκαριστήκα τόσο πολύ που μείωσα αισθητά την κατανάλωση. Γιατί το τσιγάρο, υπάρχουν άνθρωποι ακόμα και τώρα που, ενώ έχουμε ισχυρότατα επιστημονικά δεδομένα για τις επιβλαβείς συνέπειες του καπνίσματος, συνεχίζουν περήφανα να καπνίζουν, αδιαφορώντας για αυτά που έχουν χυμαλιάσει η γλώσσα μας να λέμε. 2 ακόμα θέματα πριν ολοκληρώσουμε, νομίζω πολύ σημαντικά, γιατί θα ήθελα να έχουμε έτσι όλη τη φαρέτρα της εμπειρίας μαστού. Θέλω λιγάκι να μας πεις κάτι για το μεταστατικό καρκίνο, το οποίο και σαν Europa Donna είναι μέσα στις προτεραιότητές μας. Έτσι. Είναι, και θα δουλέψουμε και την επόμενη χρονιά πάνω στο μεταστατικό καρκίνο πάρα πολύ. Έχουμε περιστατικά μεταστατικού καρκίνου? Εκείνο που είναι πολύ σημαντικό είναι να ακούσει ο κόσμος ότι πια ο μεταστατικός καρκίνος δεν σημαίνει θανατική ποινή. Απαραίτητα. Το ότι σου ξαναχτυπά την πόρτα. Σου ξαναχτυπά την πόρτα, τον υποδέχεσαι με άλλα όπλα και του αλλάζεις τα φώτα τις περισσότερες φορές. Έχουμε γυναίκες που ζουν 10 χρόνια μετά με διάγνωση καρκίνου μαστού στα οστά. Έχουμε γυναίκες που η επιβίωσή τους, που θα ζούσαν πριν μερικά χρόνια 6 μήνες και 1 χρόνο, φτάνει τα 3 χρόνια, τα 4. Και δεν είναι παράταση αυτό. Γιατί
για έναν άνθρωπο 2 χρόνια ακόμα να ζήσει και 6 μήνες ακόμα να ζήσει, μπορεί να παίξουν πάρα πολύ μεγάλο ρόλο σε πάρα πολλά πράγματα. Έχει περισσότερες εμπειρίες με τα παιδιά του. Και μια καλή ποιότητα ζωής. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Παλεύουμε για να υπάρχουν περισσότερες έρευνες, να βρεθούν περισσότερα φάρμακα. Υπάρχουν πάρα πολλά φάρμακα που θα ανακοινωθούν. Είμαστε γενικά πάρα πολύ αισιόδοξοι για το μεταστατικό καρκίνο. Και να σου πω, ζω και για τη στιγμή και με την ελπίδα ότι κάποια στιγμή θα ακούσουμε ότι επιτέλους έχει βρεθεί και το φάρμακο και η πλήρη ίαση από τον καρκίνο. Έτσι. Ελπίζω να είμαστε σε αυτή τώρα και με τη τεχνητή νοημοσύνη. Έχουμε πολλές πιθανότητες να αλλάξουμε κι άλλο τα δεδομένα και να υπάρχουν κι άλλες επαναστάσεις. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αυτή τη δεκαετία, τα ποσοστά που βλέπουμε δεν μπορούσαμε να τα είχαμε ονειρευτεί 10 χρόνια πριν. Ναι, έχει αλλάξει πάρα πολύ. Πολύ χαίρομαι. Όταν βέβαια ακούμε ακόμα γυναίκες να φοβούνται να κάνουν μαστογραφία και το ακόμα χειρότερο που δεν το θίξαμε, γυναίκες να τους συστήνουμε κάποια φαρμακευτική αγωγή, ακόμα και για τη μεταστατική νόσο ή ακόμα και για μια προχωρημένη νόσο και να μην την παίρνουν και να λένε ότι εγώ δεν θέλω να πάρω χημειοθεραπεία, δεν θέλω να πάρω την ανοσοθεραπεία, το στοχευμένο φάρμακο που μου δίνεις. Εκεί πώς να τους βοηθήσουμε? Δεν μπορείς, είναι επιλογή τους. Είναι επιλογή. Και μετά υπάρχει μια υπέροχη στιγμή που μια γυναίκα ή ένας άνθρωπος, ένας άντρας, δεν παίζει ρόλο το φύλο, έχει πλέον αποχαρακτηριστεί, έχει επιβιώσει. Έχει περάσει την πενταετία. Έχει περάσει τη δεκαετία. Έχει περάσει και τη δεκαετία. Και έρχεται αυτό το ιστορικό να τον δυσκολέψει πάρα πολύ. Και το δικαίωμα στη λύθη είναι μια διεκδίκηση που στην Ελλάδα την παλέψαμε αρκετά και θέλω να μας μιλήσεις λιγάκι. Και την πάλεψες και εσύ προσωπικά πάρα πολύ και συνεχίζεις να ασχολείσαι με αυτό το θέμα. Εγώ να σας πω, εσύ πρέπει να μας πεις για αυτό το θέμα. Έχεις ασχοληθεί τόσο πολύ και με την Ένωση Ασφαλιστών και πιστεύω ότι θα έχουμε, ο στόχος μας βέβαια είναι να έχουμε και νομοθέτηση, όχι μόνο κώδικα δεοντολογίας. Για τους ανθρώπους που μας παρακολουθούν, ότι το δικαίωμα στη λύθη είναι το δικαίωμα των ανθρώπων που έχουν εμπειρία καρκίνου και έχουν επιβιώσει πάνω από δεκαετία θεσμικά αυτή τη στιγμή, να αποχαρακτηριστούν και να μην τους ουσιαστικά στιγματίζει, για να μπορέσουν να έχουν τραπεζικές συναλλαγές, να μπορούν να πάρουν ένα δάνειο. Να έχουν μια ασφάλιση ζωής, ασφάλεια νοσηλείας. Λοιπόν, και σαν Europa Donna πραγματικά κάναμε ένα αγώνα πανευρωπαϊκά, έτσι, με ομιλίες στο Είναι πολύ λίγες οι χώρες οι οποίες έχουν καταφέρει να έχουν νομοθέτηση και όχι κώδικα δεοντολογίας μόνο. Και πιστεύω ότι θα είμαστε εμείς οι επόμενοι. Και πάμε τώρα να πιέσουμε και για μια νομοθέτηση. Έχει απλά έναν κώδικα. Νομίζω και η Ένωση Ασφαλιστικών Εταιριών είναι μαζί. Που είναι πολύ σημαντικό αυτό, γιατί σκεφτείτε ότι όλοι οι φορείς στηρίζουν αυτή την πρωτοβουλία. Ναι. Και νομίζω θα είμαστε δίπλα σε όλους τους φορείς που θα τα αγκαλιάσουν αυτό. Φιωρίτα μου, δεν θέλω να σε κουράσω άλλο. Είναι χαρά μου που είσαι εδώ σήμερα. Θέλω έτσι να κοιτάξεις την κάμερα και να δώσεις ένα αισιόδοξο μήνυμα στην κάθε γυναίκα που μας βλέπει σήμερα. Μη φοβάστε. Μη φοβάστε καθόλου. Υπάρχουν εξετάσεις, υπάρχουν δυνατότητες, υπάρχουν τα μέσα πλέον και η διάθεση δική μας να σας βοηθήσουμε και να βρούμε έγκυρα οτιδήποτε σας απασχολεί. Ακούστε το γιατρό σας, εμπιστευτείτε το γιατρό σας και η λύση θα βρεθεί. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσουν σήμερα μαζί μου. Ευχαριστώ εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Επειδή σε ξέρω πάρα πολύ καλά, ότι θα πω, δεν είπε το κατάλληλο μήνυμα. Πολλές φορές το λέει στο ιατρείο την ώρα που τον εξετάζει. Θυμάμαι 2 ατάκες σου. Ωραία, πες τις εσύ. Που πραγματικά με αγγίξαν και μου δώσαν και πολύ δύναμη. Το ένα είναι, μου είχες πει ότι ο καρκίνος τα βάζει με το λάθος κορίτσι. Ναι. Και νομίζω το λες πάρα πολλές φορές. Το έχω πει πάρα πολλές φορές αυτό, γι' αυτό δεν σας το είπα. Λοιπόν, και το άλλο είναι ότι κάποια στιγμή που νιώθεις ότι φοβάσαι, που είχες πει κάτι πάρα πολύ σημαντικό και στη δική μου περιπέτεια, που εντάξει ήταν πολύ απλή και πολύ γρήγορη και εύκολη, και δόξα τω Θεώ γι' αυτό. Εγώ το έχω διαγράψει από τη μνήμη μου. Ακριβώς. Είχες γυρίσει και μου είχες πει, κοίταξε. Να πέσουμε επιτρέπεται, να σηκωθούμε επιβάλλεται. Μπράβο. Αυτό μου είχες πει κάτι, ότι ξέρεις, σου επιτρέπεται να πέσεις, αλλά σου επιβάλλεται να σηκωθείς. Οπότε, με αυτό θέλω να κλείσουμε. Τέλεια. Επιτρέπεις. Τέλεια. Έτσι. Τέλεια. Σε ευχαριστώ πάλι που ήσουν εδώ. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν σήμερα μαζί μας. Πάλι δεν θα κλείσω με το κλασικό, ότι η ιδιωτική ασφάλιση είναι ο ισχυρός σύμμαχος όταν το απρόβλεπτο χτυπήσει την πόρτα, και θα πω ότι αγκαλιάστε το απρόβλεπτο που μπορεί να σας χτυπήσει την πόρτα και δείξτε του πόσο δυνατοί είστε.